Άλλο, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα, στο σημερινό επεισόδιο, θα μιλήσουμε για γυαλιά ηλίου. Τι Μωρέ. τι έγινε πάλι? Δεν θα μιλήσουμε για γυαλιά ηλίου. Δεν θα μιλήσουμε για γυαλιά ηλίου? Όχι. Όχι. Όχι, όπως καταλάβετε δεν θα μιλήσουμε για γυαλιά ηλίου, αλλά μιας και το είπα, μας βάλω εγώ τα δικά μου γιατί έχει πάρα πολύ ήλιο εδώ. Θα μιλήσουμε όμως για γυαλιά που βάζουμε μπροστά από τις κάμερές μας, και τις φωτογραφικές αλλά και τις GoPro. Πάμε λοιπόν να δούμε για τι πράγμα ακριβώς μιλάμε. Η Sandmarc λοιπόν, η εταιρεία αυτή εδώ, μας έστειλε αυτό εδώ το φίλτρο, το βλέπετε, το οποίο είναι ένα φίλτρο μεταβλητής έκθεσης στον ήλιο. Λοιπόν, γιατί χρησιμοποιούμε ND φίλτρα, τι είναι τα ND φίλτρα, πολλές ερωτήσεις, πάμε λοιπόν να τις απαντήσουμε. Όπως γνωρίζετε λοιπόν, υπάρχουν τα κινηματογραφικά καρέ και κινηματογραφικές ρυθμίσεις σε κάθε κάμερα. Έτσι λοιπόν και στην GoPro. Το ND filter είναι κάτι σαν γυαλιά ηλίου, είναι ένα μαύρο γυαλί το οποίο μπαίνει μπροστά από την GoPro μας και μας βοηθάει να ρυθμίσουμε το φως που εισέρχεται μέσα στο σένσορα της κάμεράς μας. Νομίζω κατανοητή ως εδώ πέρα. Στο Hollywood λοιπόν, αλλά και γενικά όλοι οι κινηματογραφιστές και όλοι όσοι ασχολούνται με τα βίντεο τραβάνε σε συγκεκριμένους κανόνες. Στον κανόνα 180 degree shutter rule. Τι είναι αυτός ο κανόνας? Αυτός ο κανόνας λοιπόν ορίζει ότι για να έχουμε το κινηματογραφικό θάμπομα στην κίνησή μας και για να υπάρχει αυτή η normal κίνηση και το που αισθανόμαστε, που αισθάνεται το ανθρώπινο μάτι που βλέπει αυτό το κινηματογραφικό το ωραίο που έχουμε στα βίντεό μας, πρέπει να ορίσουμε την ταχύτητα του κλίστρους μας διπλάσια από τα frame που τραβάμε. Το καταλάβαμε ως εδώ? Εμείς λοιπόν τώρα με την DSLR την κάμερά μας που τραβάμε αυτή τη στιγμή είμαστε στα 24 frames per second και για να έχω αυτό το κινηματογραφικό θάμπομα, το motion blur το οποίο θέλουμε, τραβάω σε 1/50. 30 frames per second, 1/60. 60 frames per second, 1/120. Θα σας δώσω τους κανόνες, θα τους βάλω σε ένα πινακάκι, να τους έχετε, να τους βλέπετε, για να μην τρελαίνεστε και να μην μπερδεύεστε. Η GoPro, όπως ξέρουμε γενικά, τραβάει σε αυτόματες ρυθμίσεις. Έτσι κάνουν οι περισσότεροι, έτσι κάνω και εγώ γενικότερα, για να μην κοροϊδευόμαστε. Το θέμα όμως είναι ότι αν θέλουμε να πάρουμε κινηματογραφικές ρυθμίσεις από την GoPro μας, πρέπει οπωσδήποτε να βάλουμε ένα ND φίλτρο. Και εκεί λοιπόν έρχεται το φίλτρο που μας στέλνει η Sandmarc και την ευχαριστώ άλλη μια φορά για το φίλτρο που μας έστειλε να το δοκιμάσουμε. Ένα πράγμα το οποίο πρέπει να ξέρετε γενικά είναι ότι τα ND φίλτρα δεν είναι για όλη τη μέρα και δεν είναι για πάντα. Δεν χρησιμοποιούμε ND φίλτρα σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού, μόνο σε πολύ φωτεινές λήψεις. Όπως τώρα που έχω τον ήλιο και χρειάζομαι να κατεβάσω το shutter στη διπλάσια ταχύτητα από τα frames τα οποία τραβάω και πρέπει για αυτό το λόγο να βάλω το ND filter μου. Η Sandmarc λοιπόν μας έστειλε αυτό εδώ, σε αυτό εδώ το βλέπετε, το pouch εδώ, και αυτό είναι το φίλτρο. Αυτό εδώ, το μεταλλικό, αυτό πολύ ωραίο φίλτρο, το οποίο είναι μεταβλητού ND. Τι σημαίνει αυτό? Έχει διαφορετικά stops
επάνω στο φίλτρο για να το κάνουμε εμείς ό,τι θέλουμε. Να δώσουμε εμείς ό,τι έκθεση θέλουμε, ώστε να μην χρησιμοποιούμε πολλά διαφορετικά φίλτρα. Είναι πολλά φίλτρα σε ένα. ND8 έχει ND8, ND16, ND32 και ND64. Πολύ χρήσιμο, πολύ ωραίο, αν θέλετε να πάρετε κινηματογραφικά βίντεο με την GoPro σας. Σας το συστήνω ανεπιφύλακτα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα deep dive, ένα έτσι χώσιμο μέσα στις ρυθμίσεις της κάμερας, για να δούμε τι πρέπει να αλλάξουμε ώστε να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το ND filter. Πάμε λοιπόν να σας δείξω ποιες είναι οι ρυθμίσεις που πρέπει να κάνουμε. Ανοίγουμε την GoPro μας. Έχει ανοίξει η GoPro. Λοιπόν, πατώντας εδώ, πάμε στο Standard. Στο Standard, για να ξέρετε αν θέλετε να αλλάξετε ρυθμίσεις, μπορείτε είτε από το μολυβάκι ή μπορείτε πατώντας κρατημένο αυτό εδώ να πάμε κατευθείαν μέσα στις ρυθμίσεις. Έχω ορίσει 5,3K στα 30 frames per second. Αυτή είναι η ανάλυση που εμένα μου αρέσει. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε. Lens έχω βάλει linear sin horizon leveling. Λοιπόν, Hyper Smooth είμαι στο high. Εδώ δεν αλλάζω κάτι. Και εκεί που αλλάζουμε bitrate πάντα στο high, δεν το συζητάμε. Να προσέχετε εδώ πέρα το bitrate σας να είναι πάντα στο high. Και shutter εδώ βλέπετε auto. Πατάμε εδώ και με το δάχτυλό μας 1.30, 1.60, 1.120, 1/240. Τι έχουμε? 30 frames per second. Οπότε αφήνουμε το shutter μας στο 1/60. ISO minimum και ISO maximum στο 100. Έχω διαβάσει τουλάχιστον μέσα από το διαδίκτυο ότι αυτή είναι η καλύτερη ρύθμιση και μιλάμε πάντα για πολύ φωτεινές ημέρες. Και white balance, εδώ εγώ συνήθως σε μια πολύ φωτεινή ημέρα ορίζω περίπου 5.500 εκεί κάπου στα 5.500 είναι καλά για πολύ φωτεινή ημέρα. Λοιπόν, sharpness, έτσι, το έχω στο medium το sharpness και αφήνω όλα τα άλλα ως έχει. Και αυτές είναι οι ρυθμίσεις μας. Τώρα λοιπόν είμαστε έτοιμοι να τραβήξουμε βίντεο με το φιλτράκι μας. Αυτό που δεν σας έχω δείξει είναι πώς εφαρμόζουμε το φίλτρο στην GoPro μας. Λοιπόν, να το φιλτράκι μας, αυτό εδώ είναι, πανεύκολα. Πιάνετε αυτό εδώ και πάτε εδώ και κουμπώνετε. Κουμπώνει όλο αυτό, το βλέπετε? Κουμπώνει καλά, καθαρά, όλο αυτό εδώ, πάει μέχρι μέσα και πραγματικά ό,τι πιο όμορφο έχω δει σε φίλτρο. Σας έχω και μία έκπληξη. Κοιτάξτε εδώ, Media Mode. Το παρήγγειλα, επιτέλους μου ήρθε στα χέρια και γιατί σας το δείχνω, θα δούμε βίντεο βέβαια γι' αυτό πολύ αναλυτικά, έχουμε πάρα πολύ βίντεο να δούμε με το Media Mode. Βγάζουμε το τέτοιο μας εδώ, το καπάκι, συρταρώνουμε την κάμερά μας μέσα και κλειδώνουμε. Τι θέλω να σας δείξω? Ότι ακόμα και με το Media Mode εδώ κουμπώνει μια χαρά. Κουμπώνει τέλεια. Δεν έχει κανένα πρόβλημα, δεν πέφτει, δεν ξεβιδώνει, δεν σας φεύγει. Το βλέπετε? Δεν φεύγει με τίποτα. Κουμπώνει απίστευτα. Επάνω στην οπή που έχει ο σένσορας εδώ της κάμερας του GoPro, στο τζαμάκι του,
εφαρμόζει τέλεια, πραγματικά ό,τι καλύτερο. Πάμε λοιπόν να δούμε γιατί χρησιμοποιούν ND filter στην GoPro. Για να πάρουμε αυτά τα κινηματογραφικά, το θάμπομα, το motion blur, το οποίο αναφέρει και η Sandmark ότι δίνει το συγκεκριμένο φίλτρο όταν το χρησιμοποιούμε. Εδώ λοιπόν, όπως βλέπετε, είναι τελείως άσπα πράγματα. Έχω ρυθμίσει το shutter μου στο 1/60, διπλάσιο τον καρέ που τραβάω στην GoPro. Τραβάω σε 5,3K στα 30 frames per second. Βάζουμε λοιπόν το φίλτρο. Το κουμπώσαμε λοιπόν. Είμαστε καλύτερα, είμαστε λιγάκι καλύτερα. Τώρα μένει λοιπόν να ρυθμίσουμε, να δούμε τι κάνει. Εδώ τώρα είμαστε στο ND8 και θα πάμε στο 16. Αυτό είναι το ND16. ND32 και ND64. Βλέπετε διαφορά. ND8. Αυτό είναι 8. ND16. ND32. Και ND64. Πάμε να δούμε λοιπόν ποια είναι η διαφορά που σας έλεγα χωρίς το φίλτρο και με το φίλτρο, για να καταλάβετε ποια είναι η κίνηση αυτή. Κοιτάξτε το χέρι μου. Θέλω να δείτε την κίνηση που κάνει το χέρι μου μπροστά από την οθόνη. Πάμε να δούμε τώρα και με το φίλτρο. Τώρα γράφουμε με shutter 1/60, 30 frames per second, 30 frames per second, και πάμε να δούμε την κίνηση στο χέρι μου. Τι βλέπετε τη διαφορά? Αυτή λοιπόν είναι η διαφορά βάζοντας ένα φίλτρο. Το συγκεκριμένο φίλτρο λοιπόν που μας έστειλε η Sandmark κάνει ακριβώς αυτό το πράγμα. Μας βοηθάει να πάρουμε κινηματογραφικές, πολύ όμορφες, φυσικές λήψεις. Όπως κάνουν όλοι οι κινηματογραφικοί σκηνοθέτες. Γίνετε σκηνοθέτες του εαυτού σας. Εγώ αυτό έχω να σας πω. Λοιπόν, ελπίζω να καταλάβατε όλοι τι κάνει το ND Filter. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μία εγγραφή ακριβώς από κάτω θα ήταν απολύτως εκτιμητέα για το κανάλι μου. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου. Θα δούμε και άλλα τέτοια βίντεο. Γράψτε μου τα σχόλιά σας, ό,τι ερωτήσεις έχετε, ό,τι απορίες έχετε και εγώ θα σας απαντήσω. Ευχαριστώ πολύ και πάλι. Ευχαριστώ τη Sandmark που μας έστειλε το συγκεκριμένο φίλτρο. Να είστε καλά. Αλόχα. Γεια σας.